È il 28 ottobre, è l'1:15, tra poco entreremo in Grecia e speriamo di arrivare a Salonicco entro le 10 di questa sera. Thank you! La delegazione che questa mattina è partita da Istanbul ha appena raggiunto Salonicco. Dopo un caloroso benvenuto, come potete vedere alle mie spalle, sono iniziate una serie di performance e a seguire ci sarà un concerto. Για μας είναι το μεγαλύτερο γεγονός που έχει υπάρξει για τον κόσμο χωρίς πολέμους στη Θεσσαλονίκη. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι και αισθανόμαστε συνδεδεμένοι όχι μόνο με την πορεία, αλλά με όλο τον πλανήτη, γιατί μιλάμε για κάτι τόσο σημαντικό και τόσο επίγον. Είμαστε πραγματικά πάρα πολύ χαρούμενοι. Καλώς ήρθατε στη Θεσσαλονίκη, στην πρώτη παγκόσμια πορεία για την ειρήνη και την ευβία. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι που είμαστε εδώ και σας καλωσορίζουμε όλους.